Είναι με ιδιαίτερη χαρά, τιμή και συγκίνηση που συναντώ σήμερα τα δύο αδέλφια του στρατονόμου SAG, του Ανδρέα του Αντωνίου, με τον οποίο είχαμε την τιμή και τη χαρά να συνυπηρετήσουμε μαζί το 1969 μέχρι το 1971. Είναι ο Γιάννος, ο αδερφός του αείμνηστου, του αγνοούμενου μας, του Ανδρέα. Είναι ο Αντώνης, αλλά έχω και την ιδιαίτερη χαρά να που συναντώ σήμερα, Γιώργο, εσένα. Χαίρομαι και εγώ ιδιαίτερα, Παλιός έστω φίλος. και αν είναι συγκινητικές οι στιγμές και αναμνήσεις που μας έρχονται τώρα τον Ανδρέα, αν είχαμε εξαιρετικές σχέσεις. Ήταν σειρά. Ναι. Το θυμάσαι πάντοτε με το χαμόγελο του. Καταδαγήκαμε τον Ιούλιο του 1969. Ακριβώς. Μια χαρακτηριστική ημέρα, γιατί ήταν η μέρα που έγινε η προσελήνωση του διαστημοπλοίου στο φεγγάρι με το Neil Armstrong. Και ήταν πολύ χαρακτηριστικό, γιατί το πρωί που πηγαίναμε να καταταγούμε, αναμεταδίδεται η όλη η ιστορία που συμπλώρισε την ανθρωπότητα τότε, που πάτησε ο πρώτος άνθρωπος στο φεγγάρι. Σημαδιακή ημέρα. Ναι. Είχαμε παρουσιαστεί τότε στο λόγο της ΕΣΑΚ, Γιώργο. Ναι. Εσύ είσαι προέρχεστο από τις δυνάμεις καταδρομών. Ναι, η σειρά μας ακριβώς, εγώ τον Ανδρέα τον γνώρισα όταν είχαμε καταδαγεί στις καταδρομής και πάντοτε στο στρατό έχεις τους κολλητούς. Ήταν κολλητός ο Ανδρέας, τον είχα ξεχωρίσει, ήταν από λέμε ψυχούλα, καλόκαρδος. Τα αδέρφια του φαντάζομαι το θυμούνται, πάντοτε με το χαμόγελο του. Πάντα χαμογελαστός. Πάντοτε να βοηθήσει φίλους, ανθρώπους. Και από τότε κάναμε πολύ στενή παρέα και μετά όλη η ομάδα αυτή στη σειρά μας τότε καταγήκαμε στο ΙΝΕΣΑΚ εκεί και συναντηθήκαμε όλοι μαζί και μαζί σου Ιακώβη. Να συμπληρώσω ότι τότε στην ΕΣΑΚ, και νομίζω ισχύει μέχρι σήμερα στη στρατονομία, όλα τα μέλη ήταν βαθμοφόροι. Από δεκανείς, λοχείες, αξιωματικοί, αλλά τότε οι συνθήκες ήταν τέτοιες που δεν μας χώριζε τίποτα, ούτε ξεχωρίζαμε ποιος είναι ο δεκανέας ή ποιος είναι ο λοχείας ή ποιος είναι ο αντιπλογωγός. Ήμασταν όλοι φίλοι, μας ένωνε το ίδιο, η ίδια αποστολή, γιατί τότε η ΕΣΑΚ αναλάμβανε και ειδικές αποστολές, απόρριτες αποστολές συνοδείας, όπως και σήμερα. Κάναμε ανακρίσεις, είχαμε τις στοιχήματα με αυτοκίνητα της εθνικής φρουράς και γενικά όλοι ζούσαμε κάτω από τις ίδιες συνθήκες. Και είναι γι' αυτό που μας ένωσαν τότε, οι τότε επικρατούσες συνθήκες, μας ένωσαν όλους και μέχρι σήμερα όπου βρεθούμε, έστω και αν πέρασαν και 50 χρόνια από τότε, πάντα παραμένουμε φίλοι και θυμούμαστε με νοσταλγία τις τότε καλές μέρες. Ναι, και θέλω να το πω αυτό, ότι δεν μας ένοιαζε ούτε συζητούσαμε για την κομματική προέλευση του καθενός. Ακριβώς αυτό που μας ένωνε ήταν η αποστολή μας, η αλληλεγγύη μεταξύ μας, η αλληλοϊποστήριξη και πραγματικά είχαμε ωραίες στιγμές στα στέκια, στις περιπολίες, στις ειδικές αποστολές και μέχρι τώρα όταν συναντιόμαστε, θυμάμαι εγώ τότε μετά όταν απολυθήκαμε πήγα στη Θεσσαλονίκη, σπούδαζα εκεί ιατρική, κάθε καλοκαίρι που ερχόμουν στην Κύπρο. Ο πρώτος με τον οποίο συναντιόμουν ήταν ο Ανδρέας, ήταν τότε αεροσυνοδός, κυπριακές αερογραμμές, μου έλεγε τα δικά του για το μέλλον, εγώ τα δικά μου και μια φορά μάλιστα με επισκέφθηκε και με άλλους βέβαια εσακίδες είχαμε και εξακολουθούμε να έχουμε εξαιρετικές σχέσεις. Με τον Ανδρέα παρολίγο να γίνουμε συνάδελφοι αεροσυνοδοί, αλλά από κάποια παρεξήγηση να πω ή δεν ξέρω, από μία ατυχία, εγώ κόπηκα και ο Ανδρέας προχώρησε, έγινε αεροσυνοδός. Από τότε που απολυθήκαμε και βρεθήκαμε για λίγο τότε στη διαδικασία των προσλήψεων στις κυπριακές αερογραμμές, από τότε εγώ προσωπικά είχα χάσει τα ίχνη του, δεν τον ξαναείδα και μετά από μερικά χρόνια, μετά την τουρκική εισβολή, πληροφορήθηκα από τους παλιούς μας φίλους ότι ο Ανδρέας είναι και παραμένει αγνοούμενος.
Ναι. Δεν με ξενίζει το γεγονός ότι ο Ανδρέας είναι αγνώμης, γιατί ναι, εγώ τότε απουσίαζα, ήμουν μια εκπαίδευση στην Κοπεχάη, στη Δανία, και μόλις επέστρεψα τον έψαξα ενδιάμεσα μεταξύ πρώτη και δεύτερης φάσης, αλλά ήμουν σίγουρος, ήταν στα χαρακτηριστικά του, ότι θα ήταν πρόθυμος να ενταχθεί, πρόθυμος να πολεμήσει, να αγωνιστεί με όλους τους κινδύνους, να θυσιαστεί για την πατρίδα του. Αυτό που μου λυπεί βέβαια ιδιαίτερα είναι που δεν έχουμε συγκεκριμένες πληροφορίες για την τύχη, για τον αγαπητό μας τον Ανδρέα, για να ησυχάζει η ψυχή και κυρίως τα αδέρφια του να ησυχάσουν, για να πάρουν τις πληροφορίες που θέλει κάθε συγγενής για κάθε αγνοούμενο, για αν χάθηκε, που βρίσκεται. Και αυτό ναι, είναι κάτι που και εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ, και όποτε κάθε φορά με την επέτειο της εισβολής, αυτός που έρχεται στο μυαλό μου είναι ο Ανδρέας, ο φίλος μας ο Ανδρέας από το στρατό. Τα αδέρφια εδώ, παιδιά, να πείτε μας εσείς Ναι, τι βέβαια. έχετε στα χέρια, τι Εκτιμούμε πληροφορίες έχετε. ιδιαίτερα την παρουσία σας. Τα λόγια σας κυριολεκτικά προσπέμουν μια πραγματικότητα και μπορώ να πω ότι με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίσω και με μεταφέρετε στα χρόνια τα οποία ήταν χρόνια γνωριμίας, δεσμών, ειλικρινών δεσμών, χρόνια που οι αναμνήσεις δεν είχαν οτιδήποτε το σκοτεινό και το γεγονός ότι βλέπαμε το μέλλον με κυριολεκτικά αισιοδοξία. Δυστυχώς, κάποτε ξαφνικά έχω διακοπεί και παρουσιάζουμε μια άλλη εικόνα που απέφχομαι να ξανασυμβεί. Για τον Ανδρέα τώρα, τι γνωρίζετε, το ψάξατε, είμαστε σίγουροι ότι ανησυχήσετε τότε που δέωσε σημαία ζωής, ότι τρέξετε, το ψάξατε. Τι ακριβώς έχετε μάθει? Είναι οι τελευταίες πληροφορίες, έτσι, για να... Οι τελευταίες πληροφορίες που έχουμε, τουλάχιστον αυτές που πήραμε από την Επιτροπή Αγνοωμένων, είναι ότι υπήρχαν κάποιες καταθέσεις στον φάκελο, οι οποίες καταθέσεις αναφέρονταν σε άτομα που τον είδαν τις τελευταίες μέρες. Μια κατάθεση που έχουμε υπόψη είναι ότι ένας στρατιώτης οδηγός Land Rover, ο οποίος τον είδε, του εφώναξε «Αντωνίου, Αντωνίου, ξέρω ποιος είσαι αδερφός του Ανθίπολοχαγού του Αντωνίου, εμένα». Γιατί εκείνη την ημέρα εγώ υπηρετούσα Ανθίπολοχαγός στην περιοχή της Μιας Μιλιάς, 14 Αυγούστου, και ο Ανδρέας, θα προσθέσω στα λόγια του αγαπητού Γιώργου, φιλόπατρισών, ενώ ήταν με οδηγίες να πάει μαζί με άλλους συστρατιώτες να καταταγούν σε άλλες μονάδες, ευρέθηκαν στο σπίτι μας 14 Αυγούστου και η φιλοπατρία τον όθησε να τρέξει στην πρώτη γραμμή, να προσφέρει την υπηρεσία του στην πατρίδα. Όταν έφτασε στην περιοχή εκεί που υπηρετούσα εγώ της Μιας Μιλιάς. Συγγνώμη, εσείς υπηρετούσατε θητεία τότε ή ήσασταν έφεδρος? Ήμουν έφεδρος Ανθίπολοχαγός, υπηρετούσα θητεία. Υπηρετούσες θητεία? Η απόλυσή μου προοριζόταν 20 Ιουλίου του 1974. Ήταν μια άτυχη σειρά. Είμαι στην άτυχη σειρά, ακριβώς. Και όπως είπαμε, η φιλοπατρία τον οδήγησε να έρθει να καταταγεί στην πρώτη γραμμή. Βεβαίως εκεί η μάχη ήταν άνηση, εδεχόμαστε βομβαρδισμούς από αεροπλάνα, από όλμους, από πυροβολικών, και
είχαν αρχίσει να κινούνται τα άρματα των Τούρκων προς την κατεύθυνση του φυλακίου 12 στην περιοχή μας, οπότε άρχισε η απαγκίστρωση των δικών μας δυνάμεων για να κινηθούν σταδιακά προς την περιοχή της Κιθρέας εν αναμονή νέων οδηγιών διαταγών ως προς το τι υπόλοιπες κινήσεις έπρεπε να γίνουν. Επανέρχομαι στο γεγονός εκεί ότι τον είδε ένας οδηγός Land Rover και του εφώναξε Αντωνίου, ξέρω ποιος είσαι ο αδερφός του ανθιπολογαγού του Αντωνίου. Λέει αρχίσαμε να κινούμαστε προς το χωριό Παλέκυθρον. Έλα να σε πάμε με το Land Rover, διότι υπήρχε μια κατάσταση τεταμένη, ήταν καθεστώς μάχης όπως εξηγήσαμε προηγουμένως και ανέβηκε στο Land Rover για να πάει με το Είναι υπόλοιπο... σίγουρη μαρτυρία αυτή. Ναι, με το υπόλοιπο προσωπικό στο Παλέκυθρο. Φαίνεται από μαρτυρίες που υπήρξαν και στο κατόπιν ότι διανυκτερεύσαν οι δυνάμεις που οπισθοχωρήσαν προς την κατεύθυνση του Παλέκυθρου, διανυκτερεύσαν στο Παλέκυθρο και την επόμενη ημέρα 15 που πλέον οι δυνάμεις των αρμάτων των Τούρκων είχαν κινηθεί πάνω στον δρόμο Λευκοσίας Αμοχώστου, είχαν αρχίσει να καταλαμβάνουν και τα χωριά που ήταν εκατέρωθεν του δρόμου. Συνεπώς και την Βόνη, Νεόχωριο, Κιθρέα, μαζί και το Παλέκυθρο. Η δεύτερη μαρτυρία που έχουμε υπόψη μας, και εδώ ίσως χρειάζεται, επιβάλλεται να κάνουμε μια παρένθεση, είναι ότι αυτές οι πληροφορίες προήλθαν από δικές μας προσπάθειες. Ακόμα και χρόνια μετά οι πληροφορίες αυτές ήταν ό,τι μπορέσαμε εμείς να συγκεντρώσουμε. Δυστυχώς το κράτος δεν έδειξε την απαιτούμενη αγάπη προς τα άτομα που θυσιάστηκαν, είτε έχασαν τη ζωή τους, είτε τραυματιστήκαν, είτε ήταν αγνοούμενοι. Το κράτος δεν έδειξε αγάπη, σεβασμό, τιμή προς τις οικογένειες, τουλάχιστον να προσπαθήσουν να ενημερώσουν τις οικογένειες κάποια βασικά δηλαδή γεγονότα. δεν προσπάθησαν να έχουν και επαρκείς πληροφορίες για τον κάθε είναι που να μεταφέρουν σε εσάς με την έννοια. Ναι, ακριβώς, είναι μια έλλειψη και μάλιστα Την αγωνία σας αυτή, δηλαδή να έχουν να πάρετε παραπάνω πληροφορίες. Ακριβώς, μα θυμούμε χαρακτηριστικά έναν δικαστή ο οποίος δίκαζε υπόθεση αγνοουμένου, που στην τελική του απόφαση αναφέρθηκε στο θέμα και είπε ότι τα δικαστήρια με λύπη διαπιστώνουν ότι από την πλευρά του κράτους δεν υπήρξε προσπάθεια, δεν υπήρξε οργάνωση για να διακριβωθούν τύχες αγνοουμένων, παρόλο που σε αρκετές περιπτώσεις υπήρχαν μαρτυρίες. Δυστυχώς δεν αξιολογηθήκαν οι μαρτυρίες και το αποτέλεσμα βεβαίως ήταν να περνούν τα χρόνια και οι οικογένειες να παραμένουν. Ο Ανδρέας μπορεί να ήταν εχμάλωτος. Ρίκον το λέγατε. Ρίκον αντί Ανδρέα. Ρίκον το φωνάζαμε. Τον εφωνάζαμε Ρίκον. Το φωνάζαμε. Επανέρχομαι στο σημείο που έκαναμε την παρένθεση. Υπάρχει ακόμα μια
μαρτυρία ενός παιδιού που μας ήταν εντελώς άγνωστο, ο οποίος κατέθεσε ότι τις επόμενες μέρες, όχι στις 14, Ναι. τις επόμενες μέρες που τους είχαν πλέον συγκεντρώσει υπό μορφή αιχμαλωσίας τα τουρκικά στρατεύματα, θυμάται ότι τον είδε κοντά του, και από τη φωτογραφία που είχαμε δώσει στην Επιτροπή Αγνοωμένων για να έχουν, το παιδί τούτον είπε, τούτον το πρόσωπο το αναγνωρίζω, ήταν δίπλα μου, ήταν κοντά μου. Δυστυχώς εδώ μεγαλώνει η τραγικότητα του θέματος, διότι μετά από τούτα τα γεγονότα, μετά από τούτη τη μαρτυρία, δεν μπορέσαμε να εξασφαλίσουμε καμιά πληροφορία, δεν μπορέσαμε να μάθουμε τι έγινε στη Δηλαδή μπορεί να είναι συνέχεια. ένας εχμάλωτος που να μην επέστρεψε. Ναι, τα δύο γεγονότα είναι σαφή. Πρώτον, ότι επιάστηκε εχμάλωτος αφού αναγνωρίστηκε. Δεύτερον, ότι δεν επέστρεψε. Άρα τα δύο γεγονότα τούτα στέκουν. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω, διότι ο πόνος, η στενοχωρία, η λύπη είναι κοντά μας, στην οικογένεια, στους φίλους, στους γνωστούς, αλλά υπάρχει πόνος, λύπη και στενοχωρία και σε πολύ άλλον κόσμο, και αυτό θα πρέπει να το αναφέρουμε σαν διαπίστωση με πόνο ψυχής, ότι 52 χρόνια μετά, συμπληρώνονται σε μερικούς μήνες 52 χρόνια, ακόμα το θέμα των αγνοωμένων είναι ανοιχτό, ακόμα το θέμα των αγνοωμένων πονεί. Ίσως οι περισσότεροι γονείς έφυγαν από τη ζωή, αλλά υπάρχουν δικοί, συγγενείς, φίλοι, γνωστοί, οι οποίοι ακόμα νοιάζονται, και παραμένει μια ανοιχτή πληγή. Άκουσα με ιδιαίτερη συγκίνηση ότι δύο αδέρφια είχατε βρεθεί στο ίδιο τάγμα στην εισβολή, και μάλιστα είχατε βρεθεί στη ζώνη θανάτου, που ήταν τότε η γραμμή της μιας μιλιάς Κυθρέα. Και άκουσα με συγκίνηση τις προσπάθειες που είχατε κάνει να πάρετε πληροφορίες για το πού είναι ο αδερφός σας, πού βρίσκεται, ποια ήταν η τύχη του. Όμως ο αδερφός, ο Αντώνης του Ανδρέα, μας είχε πει μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, το πώς το ψάξετε, από πού ξεκινήσετε και πώς καταλήξετε εκείνα που μας είπε ο Γιάννος στους πρώην συναδέλφους του Ανδρέα. Ναι, προσπάθησα να συγκεντρώσω πληροφορίες από το Σταυροβούνι, όπου ήταν συγκεντρωμένοι πολλοί στρατονόμοι, εσαγίδες. Και εκεί γνωρίστηκα με παλιούς συναδέλφους του αδελφού μου, και στη συζήτηση μου ανέφεραν κάτι που με έκαμε να διερωτηθώ κατά πόσον λειτουργούσε ανθρωπισμός ή μη τότε. Έμαθα ότι εκδικητικά ο λοχαγός του, δηλαδή της Λοχαγός, τον είχε μεταθέσει στο τάγμα θανάτου. Ο αδερφός μου υπηρετούσε, όπως γνωρίζετε, στην ΕΣΑΚ, και θεωρούσαμε οι δύο άλλοι αδελφοί ότι τουλάχιστον ένας αδερφός είναι στα μετώπιστε. Δεν είναι, εγώ υπηρετούσα στο 211, το οποίο 211 υπέστη αρκετή πίεση, αλλά ανταποκρίθηκε με τον κατάλληλο τρόπο. Ήσουν υπηρετούσες θητεία κι εσύ, Όχι, ή έφεδρος. ήσουν έφεδρος πια? Κατατάχθηκα στο BMH, στο Αγγλικό Νοσοκομείο, και αμέσως είχα μεταφερθεί με μία αντιμερία στον χώρο του 211.
εκεί προσπαθήσαμε να εντοπίσουμε τις θέσεις τις οποίες θα καταλαμβάναμε και με τη βοήθεια γειτόνων οδηγηθήκαμε στην άκρα του ποταμού, στην όχθη του ποταμού Παιδιαίου. Εντάχθηκα σε μία δημιουργία η οποία είχε την ευθύνη να απαγορεύσει προέλευση οποιοδήποτε εχθρού από την περιοχή της Αγγλικής Πρεσβείας και από την κύριη του Παιδιαίου. Αυτά τα γεγονότα, Πίσω από τις φυλακές. ναι, αυτά τα γεγονότα τα διαπιστώσαμε στη δεύτερη εισβολή, διότι είχε γίνει κίνηση από ομάδα Τουρκοκυπρίων και Τούρκων αξιωματικών να μας χτυπήσουν από τα βορειοανατολικά Την για πλευρά να του ποταμού. έχουν, ναι, και να μας Υπερφαλαγγίσουν, να σας... φαλαγγίσουν, να μας αναγκάσουν να υποχωρήσουμε, γιατί προεβάλλεται από μεγάλη αντίδραση και αντίσταση από την περιοχή μας. Συγκεκριμένα η περιοχή μας από κάποιους αξιωματικούς Ελλαδίτες είχε χαρακτηριστεί ως Μπιζάνη. Είναι Ναι. από την Ελληνική Επανάσταση, ένας χώρος στον οποίο οι αμυνόμενοι είχαν κυριολεκτικά χαρακτηριστεί ως άνθρωποι οι οποίοι εξεπέρασαν τον εαυτόν τους. Ας πούμε ότι κυριολεκτικά ξεπεράσαμε τον εαυτό μας. Είμαστε άνθρωποι που δεν είχαν γνωρίσει τον πόλεμο, αλλά μέσα σε αυτήν την αναπομπούλα, την αναστάτωση, είχαμε εντός λίγων ημερών αποκτήσει το σθένος, την αποφασιστικότητα και εμπειρίες οι οποίες κατά από άλλες περιπτώσεις θα ήταν θέμα μεγάλου χρόνου να αποκτηθούν. Υπερασπίσαμε τον χώρο και τότε έμαθα ότι ο αδερφός μου, ο Ανδρέας, είχε μεταφερθεί στην περιοχή που είχαμε προαναφέρει και διερωτούμουν κατά πόσον ήταν κατά κάποιον τρόπο δεοντολογικό να αποσταλούν 3 αδερφοί πρώτη γραμμή. Μάλιστα. Ήταν Τραγικό, Ίσως αυτές τις στιγμές ήταν δύσκολο να ακολουθηθεί Παρ' όλα η αυτά, δεοντολογία. παρεμείναμε Ήταν στις θέσεις δύσκολες οι μας στιγμές για και να... κάναμε ό,τι έπρεπε να γίνει, το πρακτέο, και τελικά όταν μάθαμε ότι χαθήκαν τα ίχνη του αδερφού μας, προσπάθησα τόσο ο αδερφός μου όσο και εγώ να αποκτήσουμε πληροφορίες για να προσανατολιστούμε στο τι τελικά έχει συμβεί. Μια διάσταση που θα ήθελα να προσθέσω εδώ, με τις εμπειρίες που όλοι αποκτήσαμε χρόνια μετά, είναι η κατάπτυστη στάση ορισμένων στρατιωτικών οι οποίοι εγκατάλειψαν τις μονάδες τους τότε μέσα στα κυπριακά λέμε βράση του καμινιού, εγκατάλειψαν τις μονάδες τους οι διοικητές για να γλιτώσουν οι ίδιοι τη σωματική τους ακεραιότητα. Και θέλω να το συνδέσω ακριβώς με τον τρόπο ότι πάρα πολλοί κόσμος από τα παιδιά που εξακολουθούν να είναι αγνοούμενοι, από τα παιδιά που έχασαν τη ζωή τους, από τα παιδιά που εχμαλωτιστήκαν, πιστέψτε με, επειδή τα έζησα έντονα, η μεγάλη πλειοψηφία αυτών των ατόμων έδωσαν τον καλύτερο της εαυτόν, ακόμα και χωρίς ηγεσία. Πάρα πολλοί εσταθήκαν στην πρώτη γραμμή, όπως είπε ο αδερφός μου, εμείς είμαστε 3 αδέρφια στην πρώτη γραμμή, εσταθήκαν, επολεμήσαν, έδωσαν τον εαυτόν τους
έστω και με απουσία της ηγεσίας. Είναι Ναι. λυπηρά όλα αυτά, αλλά αυτό όμως που εγώ θέλω έτσι και νιώθω ότι του αξίζει του Ανδρέα, ότι ο Ρίκος ήταν πολύ αγαπητός και ακριβώς για αυτόν τον λόγο τόσο η στρατονομία, ονομάζεται τώρα στρατονομία, οι καταδρομείς, οι συνάδελφοί του από τις Κυπριακές Αερογραμμές, όλοι εμείς οι φίλοι του Ιάκου, έτσι, ζούμε μαζί, ζούμε με την αγωνία να εξακριβώσουμε τελικά την τύχη του και ίσως δεν πρέπει να σταματήσουμε αυτή την προσπάθεια. Δηλαδή Συμφωνώ το οφείλουμε απόλυτα. στον Ανδρέα. Εγώ νιώθω ένα βάρος τώρα με αυτή τη συζήτηση και θεωρώ ότι για το κάθε παιδί δηλαδή δεν πρέπει να σταματήσει αυτή η προσπάθεια για να ησυχάσουν οι μανάδες τους, οι συγγενείς τους, τα αδέρφια τους και οι φίλοι τους. Αυτό θα ήθελα να προσθέσω και ήθελα να ακούσω μια άποψη των παιδιά, η οποία φαίνεται από μόνη της. Οι γονείς σας τότε δεν αναφερθήκαμε καθόλου στους γονείς. Ναι. Οι γονείς τότε ζούσαν, πέρασαν αυτόν το καμίνι του χαμού του αδερφού. Τι έγινε? Ναι, βέβαια. Οι γονείς μου είχαν παρουσιάσει κατάθλιψη, αναμενόμενο. Ο πατέρας μου είχε κατά κάποιον τρόπο αισθανθεί το βάρος κατά έναν, θεωρούσε ότι το βάρος ήταν ασήκωτο και είχε αρρωστήσει και παρέμενε κληρίνης για 6 μήνες. Η μητέρα μου κυριολεκτικά έχασε τον εαυτό της. Ναι. Τόσο ο πατέρας μου όσο και η μητέρα μου είχαν πεθάνει από τη θλίψη τους. Δυστυχώς. Βέβαια η θλίψη μεταφέρεται στα μεγάλο το βάρος. αδέρφια Τα κλπ. μεγάλο το βάρος, αναμενόμενη Ναι, αντίδραση. αλλά εμείς κατά κάποιο τρόπο δείξαμε κάποια αντοχή, διότι εάν κατερρέει και η υπόλοιπη οικογένεια, τότε θα ήταν κατά κάποιο τρόπο μια απώλεια όλων. Καταλαβαίνω. Σε κάθε κρίση οικογενειακή, δυστυχώς πρέπει κάποιοι να μείνουν όρθιοι. Και ο ρόλος τούτος έφεσε στους δικούς σας τους ώμους, σαν αδέρφια, να κρατηθείτε, να κρατήσετε τους γονιούς σας, να ψάξετε για τον αδερφό σας. Για να προσθέσω μόνο κάτι σε αυτό που είπες, που είναι πάρα πολύ σωστό και εύστοχο, ότι κάποιοι διοικητές τότε είχαν εγκαταλείψει τις μονάδες τους και είναι τη πάση γνωστό. Δεν το λέμε τώρα για πρώτη φορά. Όμως θέλω να προσθέσω κάτι, γιατί από προσωπική εμπειρία γνώρισα έναν Έλληνα αξιωματικό των καταδρομών, ο οποίος όταν συναντηθήκαμε στη διάβαση στο Μερσινίκι, που ήταν τότε λοχαγός ο αδερφός μου ο Κώστας, εκεί ο λοχαγός μου έκανε εντύπωση ότι ήρθαν στην Κύπρο με μια μονάδα καταδρομών από την προηγούμενη νύχτα, τους έστειλα στη διάβαση στο Μερσινίκι πάνω από το Λευκόνικο και οι άνθρωποι εκεί δεν ήξεραν πού βρίσκονται. Και μας ρωτούσαν, πού είμαστε ρε παιδιά? Και ο αδερφός μου έκατσε πάνω στην άσφαλτο με μια πέτρα άσπρη και τους έκαμε την Κύπρο και τους είπε είμαστε εδώ, οι Τούρκοι έρχονται από εδώ, αυτή είναι η Ανατολή, αυτή είναι η Δύση, αυτός είναι ο Βορράς, αυτός είναι ο Νότος. Και παρά τα αυτά αυτός ο Ελλαδίτης ταγματάρχης ήταν, κράτησε εκεί τη διάβαση με πολύ παλικαριά. Αλλά δεν έλειψαν δυστυχώς και αυτές οι τρομερές, οι δυσβάστακτες περιπτώσεις αξιωματικών και από την Κερίνια και από το 361 και από διάφορες άλλες μονάδες οι οποίοι έφυγαν και άφησαν στο έλεος του Θεού τους στρατιώτες μας, στο έλεος του Αττήλα. Ναι. Δυστυχώς. Αυτή ήταν η μεγάλη προδοσία που ένιωσε ο λαός, ο φιλήσυχος λαός της Κύπρου. Ναι, πράγματι, πολλές μονάδες ήσαν ανακέφαλες και είναι προς τιμήν των εφέδρων το γεγονός ότι παρουσιάστηκε στεναρή αντίσταση σε πάρα πολλά μέρη. Συγκεκριμένα είχαν επιφορτιστεί το βάρος της αντιστάσεως και της αποκρούσεως των Τούρκων οι Λοχίες, οι Αττικολοχαγοί, οι Δόκιμοι. Συγκεκριμένα εμείς είχαμε στη μονάδα μας μόνο εφέδρους αξιωματικούς.
κανένας μόνιμος αξιωματικός δεν είχε παρουσιαστεί, εκτός από μια περίπτωση που ένας αξιωματικός Κύπριος, δεν θα βρω όνομα, μετά τον δεύτερο γύρο και αφού είχαμε περάσει κυριολεκτικά μέσα από κόλαση, σε επικοινωνία μας να μας ενισχύσουμε πυρομαχικά, μας ερώτησε «Μα δεν έχετε φύγει?» Με άλλα λόγια, ήταν αναμενόμενο το να εγκαταλείψουμε τις θέσεις μας, αν υπήρχε κατά κάποιο τρόπο πίεση που δεν ήταν αντιμετωπίσιμη. Να προσθέσω σε αυτό όμως που είπε ο Ιάκωβος, ότι σε αυτόν τον αγώνα, σε αυτές τις μάχες υπήρχαν σελίδες ηρωισμού και ήσαν οι περισσότερες και δυστυχώς σελίδες ντροπής. Καλά είναι να θυμόμαστε τις σελίδες ηρωισμού. Βέβαια, εδώ πρέπει να προσθέσουμε κάτι. Και υπήρξαν Έλληνες αξιωματικοί οι οποίοι εξετέλεσαν το χρέος τους με ακεραιότητα, με εντιμότητα, έδειξαν έναν υπέρμετρο ενθουσιασμό. Και οπωσδήποτε έχουμε παραδείγματα τον Καζάνη, έχουμε παραδείγματα τον Χατζηδάκη στην Αμόχωστο και πάρα πολλοί άλλοι. Πάρα ο πολύ. Καζάνης, ο οδηγητής Σίγουρα. της 31ης μοίρας κατά δρόμο. Ο Καραχάλιας στο 5 μίλι. Υπάρχει οπωσδήποτε πληθώρα αξιωματικών και είναι προς την πείν τους που έδειξαν ότι πράγματι έρεε μέσα τους η κληρονομιά των παλαιότερων. Ο Λεβέντης Κατούντας που είπε εκείνο το καταπληκτικό όταν ερώτησε κάποιους καταδρομείς που είναι μάλλον ο καταδρομέας του είπε «Κύριε Λοχαγέ, πρέπει να οπισθοχωρήσετε γιατί έρχονται οι Τούρκοι». Και το απαντά ο Κατούντας «Να μου πεις που είναι οι Τούρκοι». «Μα είναι πολύ κύριε διοικητά, δεν θέλω αριθμό, θέλω να μου πεις που είναι οι Τούρκοι». Παρέμεινε στη θέση του, στην Κερίνια και έπεσε. Όταν υπηρετούσαμε τη θητεία μας στην ΕΣΑΚ τότε 69-71, ανάμεσα στα καθήκοντά μας ήταν και η επάντρωση των ΣΤΕΚ. ΣΤΕΚ είναι τα αρχικά των λέξεων σταθερός έλεγχος κυκλοφορίας. Και ήταν σε εμάς τουλάχιστον στη δική μας σειρά ήταν 3, αργότερα έγιναν τα 4. Το ένα ήταν στην πύλη Μπάφου, εκεί που ήταν οι δύο ευκαλύπτοι στη στροφή με το Spitfire το καφενείο. Το δεύτερο ήταν στο τέρμα της οδού Λίδρας και το τρίτο ήταν στην οδό Μάνης, κάτω στην Παλιά Λευκοσία, με αποστολή η φρουρή εκεί να παρεμποδίζουμε οποιοδήποτε να εισέλθει στον τουρκικό τότε τομέα με στολή στρατιωτική. Αυτή ήταν η δουλειά μας βασικά. Αργότερα πληροφορηθήκαμε ότι δημιουργήθηκε και ένα τέταρτο ΣΤΕΚ στην περιοχή του Αγίου Κασιανού. Σε αυτά τα ΣΤΕΚ τα επαντρώναμε κυρίως κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δεν ήταν 24 ώρου βάσεως. Ήταν 12 ώρα. Ήταν 12 ώρα. Και βγάζαμε 2 ή 16 ώρα, κάπως έτσι ήταν τότε. Και μάλιστα τότε είχαμε και αυτόματα μαζί μας όπλα. Είχαμε τα Μήτρια και τα Thompson βασικά. Και απαγορεύεται να βάλουμε γεμιστήρα πάνω στο όπλο. Και προσωπικά είχα ένα επεισόδιο στην οδό Μάνης με έναν από τους ΟΙΕΔες, ο οποίος έμπαινε πάνω στο Thompson, έμπαινε η γεμιστήρα ανάποδα από κάτω πάνω. Με είδε ένας από τους ΟΙΕΔες και έκαμε ολόκληρο θέμα γιατί έβαλα γεμιστήρα πάνω στο Thompson. Και ο Ανδρέας ήταν μαζί μας, ναι, υπηρετούσε στα ΣΤΕΚ. Και ακόμα να σας πω ότι θυμούμε απ' έξω και τους τομείς της περιπολίας μας. Ο ένας ήταν High Life Χατζησάβα Σολομού. Το άλλο ήταν Στασίνου Κολοκάση όχι. Και το άλλο ήταν η περιοχή με τα μπουρδέλα της Τρικούπη όπου συχνάζαν οι στρατιώτες. Περιπολία με Λαντρόβε.
Με Land Rover, ναι. Ναι, Είχαμε ένα αυτά τα αξιωματικό, σημεία για περιπολία. Ναι. Θυμάμαι, ήμουν φοιτητής τότε που επάντρωνε ο Ανδρέας το στέκ της Λίδρας και ο απογευματινός μας περίπατος ήταν η Λίδρας μέχρι να φτάσουμε στο στέκ, να το χαιρετήσουμε, να το ρωτήσουμε πώς πάει, αν έφαγε κλπ. Και μετά η επάνωδος. Αυτό συνεχιζόταν όλη την περίοδο που ήμουν στην Κύπρο και κυριολεκτικά ο απογευματινός μας περίπατος ήταν κατά κάποιον τρόπο μια ευκαιρία να συναντηθούμε και μια ευκαιρία να δούμε και ακόμη και τους Τουρκοκύπρους να περνούν και να διερωτώμαστε μα πώς είναι δυνατόν αυτοί να περνούν και εμείς κατά κάποιον τρόπο να είμαστε προσιλωμένοι και να μας εμποδίσει μια γραμμή να περάσουμε. Υπήρχαν και ειδικές αποστολές που ανέφερε βέβαια στην αρχή. Θυμάμαι τότε είχαμε στρατολογήσει έναν εσακή, ο οποίος δεν ήταν καταγραμμένος και τον είχαμε διοχετεύσει στα κατεχόμενα και μας έδιναν αναφορά για το τι συνέβαινε στις περιοχές. Οι δραστηριότητες της ΕΣΑΚ ήταν πολύ αξιόλογες, Ιάκωβε, πολλές υπηρεσίες και ευθύνες. Και για να φέρουμε σε πέρα στο έργο μας ακριβώς υπήρχε αυτή η αλληλεγγύη και θυμάμαι και τον Ρίκο βέβαια που ήταν ιδιαίτερα πρόθυμο να συμμετέχει σε όλες αυτές τις αποστολές. Το κίνητρο του ήταν η φιλοπατρία. Το κίνητρο του ήταν η αγάπη για την πατρίδα, για να πάρει την ικανοποίηση ότι πρόσφερε κάτι, ότι έκαμε αυτό που ένιωθε. Διότι με τις εμπειρίες που όλοι διαθέτουμε σήμερα θα μπορούσε κάποιος να σκεφτεί, εφόσον ήταν σε μια μεταβατική ημέρα που εξεκίνησε 14 Αυγούστου η δεύτερη επιχείρηση των Τούρκων, θα μπορούσε να το είχε αποφύγει. Όμως το αίσθημα του καθήκοντος, η αγάπη προς το καθήκον, τον όθησε να τρέξει από πάνω να βομβαρδίζουν τα αεροπλάνα, το πυροβολικό κάτω με τους όλμους, να γίνεται όλων αυτών το κακό και εκείνος να τρέξει να έρθει στην πρώτη γραμμή. Αυτό ήταν το μεγαλείο των παιδιών που στάθηκαν σε εκείνη τη φάση της δεύτερης εισβολής, γιατί όπως σωστά είπες, είχε τότε εμπεδοθεί στη σκέψη του κάθε Κυπριού ότι η υπόθεση είναι χαμένη, ότι είναι προδομένη, ότι είναι συμφωνημένα και ότι κάνουμε είναι άδικο. Και παρά τα αυτά τα παιδιά, ο Ανδρέας μαζί με τόσες άλλες εκατοντάδες και χιλιάδες άλλα παιδιά, παρά το ότι ήταν διάχυτη αυτή η εντύπωση, παρέμειναν, πολέμησαν και στο τέλος έχασαν τη ζωή τους, χάθηκαν και ακόμα ψάχνουμε αναγνωμένους, δυστυχώς. Δεν τέριαζε στον Ανδρέα να μην συμμετέχει, να μην αγωνιστεί, να μην πολεμήσει, να μην θυσιαστεί. Αυτό